βγαίνω από εκεί πάνω τώρα. Πού πάμε, γιατί να πει. Βέβαια. Αδάμ, πού είσαι. Πάνω. Διότι φαίνεται το άλλο στο χάος. Αυτό δεν. Αυτό δεν. Κοιτάξτε από τα πόδια, τι δεν τραβάει. Εδώ τώρα βγάλει μια φωτογραφία, εδώ αξίζει. Εδώ βασικά. Εγώ μετά που πάμε, γιατί έχετε επιβαρύνει. Έχουμε κάνει, έχετε επιβαρύνει. И добре, Сержо, има го. Бре, Раки. И добре, Сержо, и до φίλος ο Κωστής. Και βλέπω από κάτι πάνω από το σημείο που ανέβηκες, τι βαθμό δυσκολία θέλει. Από εκεί που ανέβηκα είναι εύκολα. Είναι ένα 6 είναι. Ναι, από εκεί και πάνω. Εκεί και πάνω είναι επίσης ένα 6. Από Και πάει, ναι. 6 είναι. Και πάει, ναι. Ωραία. Έφτασε. Σχεδόν. Πάρα. Όχι. Τώρα βγάλω τη διαδρομή. Θα κάψουμε όλες τις κυκλικόζες τώρα. Τώρα όμως θα δώσουμε όλα. Δεν έχει μείνει τίποτα άκαυτο. Τίποτα. Όχι, και αυτό δεν λέει. Δεν το λέει και μέσα. Ένα μικρό ρεστ. Πήγα μας στα χέρια. Επιτέλους το έχει. Κοίτα βρε Σεργιά είμαστε. Λοιπόν, κάτσε να κλείσω για την ασφάλεια παρεπιπτόντως. Γιατί κυνηγίζεται. Όχι, τη γύρισε το σκηνή λιγάκι τώρα. Ανοιχτή ήταν, δεν πειράζει. Τι να κάνω, μπορεί να κάνεις κάτι. Όση ώρα ανεβαίνει μπορεί να κάνεις κάτι. Μόνο να πηδήξεις. Έλα. Πού είναι. Δεν μπορεί να συνεχίσει. Εδώ έχει δάχτυλα. Εδώ. Το κινήτο, ναι. Κύριε Ηρακλή, δυστυχώς δεν είναι πιάσιμο. Μόνο ότι φαίνεται πιάσιμο. Κατάλαβες. Ναι. Για κατέβαζε. Σε παίρνω ρε. Δεν τον κάνει. Το τέρας. Τι με παίρνει, δεν με παίρνεις, αυτό στον αέρα. Αυτό σου λέω να πέσω πάνω, σε κρατάω. Όχι ρε. Δεν χρειάζεται. Το πω είπα να σηκώσω εγώ. Τι έγινε. Και μετά τι θα γίνει, κάνεις όπως θα φύγει και πάνω. Και θα κατεβεί ο ένα να ανεβαίνει ο άλλος. Μπλοκ τώρα, μπλοκ. Έλα. Μπλοκ. Λοιπόν, αν υποτιθεί ότι είσαι τώρα εδώ. Και μπεις έτσι. Κάνεις δουλειά. Μαλακίες. Θα μην κόψουμε τα σκηνιά. Πάμε κάτω. Πάμε. Πάντως είναι φοβερό δεν λες, Ούτε τρίβονται τα χιλιά ούτε τίποτα. Λοιπόν. Εδώ.